καλώς ήρθατε. Εμφανίζεται απροειδοποίητα όταν σκύβουμε να δέσουμε τα κορδόνια μας ή να σηκώσουμε τις βαριές σακούλες του σούπερ μάρκετ ή όταν πάμε το πρωί να σηκωθούμε από το κρεβάτι. Ο πόνος στη μέση έρχεται ξαφνικά και μας κάνει τη ζωή μας ποδήλατο. Σήμερα θα μάθουμε ό,τι νέο υπάρχει για να τον νικήσουμε και στη δεύτερη ενότητα θα δούμε πώς η τρισδιάστατη τεχνολογία μπορεί να μας βοηθήσει να έχουμε ένα λαμπερό, όμορφο πρόσωπο χωρίς ρητίδες. Και το λίπος, κυρίες και κύριοι, μπορεί να γίνει συμμαχός μας αυτό. Θα δούμε το πώς. Και στον οδηγό επιβίωσης για νέους γονείς θα μάθουμε τι φταίει για τα στραβά δόντια των παιδιών μας και τι μπορούμε να κάνουμε για να ισιώσουν, γιατί η υγεία μας είναι πάνω απ' όλα. Λοιπόν, μιλάμε για τον πόνο στη μέση. Το νιώθουμε πάρα πολύ και ταλαιπωρούμαστε πάρα πολύ. Έχουμε μαζί μας στο στούντιο τους ειδικούς να μας λύσουν όλες τις απορίες. Τον κύριο Σκεύο Πουλά, νευροχειρουργό, διευθυντή εξειδικευμένης κλινικής σπονδυλικής στήλης. Καλώς ήρθατε, κύριε Πουλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και τον κύριο Ανδρέα Στεφόπουλο, ορθοπαιδικό χειρουργό, διευθυντή κλινικής. Καλώς ήρθατε, κύριε Στεφόπουλε. Καλημέρα. Γιατί πονάμε τόσο πολύ, τόσο συχνά? Έχω διαβάσει ότι πλέον έχουμε γίνει οι άνθρωποι που καθόμαστε, δηλαδή το homo sedentarius, αλλά τι άλλο μπορεί να φταίει? Πάρα πολλοί παράγοντες παίζουν ρόλο για τον πόνο στη μέση. Ο κυριότερος παράγοντας είναι η κύλη του δίσκου. Ναι. Άλλοι παράγοντες είναι μηχανικοί, είναι μεταβολικοί, είναι λοιμώξεις, είναι διάφορες αιτίες. Δηλαδή μπορεί και ένα μικρόβιο να ευθύνεται γι' αυτό? Μπορεί και ένα μικρόβιο, όπως είναι άλλες λοιμώξεις, όπως είναι η ρευματοειδής αρθρίτιδα, η αγγυλοποιητική σπονδυλίτιδα. Έχουμε δηλαδή αρκετές παθήσεις. Και κληρονομικότητα. Και κληρονομικότητα. Θα το πούμε αυτό, θα το πούμε γιατί πρέπει να το μάθουν οι τηλεθεατές μας ότι είναι νεότερες μελέτες που δείχνουν ότι παίζει ρόλο και η κληρονομικότητα στον πόνο στη μέση. Ναι. Κύριε Πουλά, λοιπόν, υπάρχουν λύσεις να πούμε σε όσους πονούν στη μέση χωρίς ταλαιπωρία? Δηλαδή, μπορείτε να δώσετε εσείς λύση ως νευροχειρουργός, χωρίς να ταλαιπωρηθεί, χωρίς να είναι μια πολύ ωραία επέμβαση? Υπάρχουν? Βεβαίως, αυτή είναι η δουλειά μου. Ωραία. Σίγουρα σε αυτό βοηθάει και η σύγχρονη τεχνολογία, με την οποία μπορούμε να ολοκληρώσουμε επεμβάσεις ανέμακτα πλέον. Με πολύ μικρές τομές, της τάξης των 1 με 2 χιλιοστών περίπου. Μπορούμε να μπούμε μέσα στο σπονδυλικό σωλήνα, να αναγνωρίσουμε την παθολογία και να θεραπεύσουμε ό,τι αυτό συνεπάγεται. Ωραία. Ήρθα λοιπόν στο χειρουργείο, μπήκαμε μαζί στο χειρουργείο για να δείξουμε στους τηλεθεατές ότι υπάρχει ένα high-tech ενδοσκόπιο, κυρίες και κύριοι, ένα ευέλικτο ενδοσκόπιο που μπορεί πραγματικά να εξαφανίσει τον πόνο σε λιγότερο από 1 ώρα. Τέλος τον πόνο. Να το δούμε. Κύριε Πουλά, θα δούμε τώρα σε λίγο μια επέμβαση, μια πρωτοποριακή επέμβαση που μπορεί να αντιμετωπίσει τους πόνους στη μέση. Γιατί όμως πρωτοποριακή? Είναι πρωτοποριακή γιατί επιστρατεύεται τεχνολογία αιχμής ως προς την ολοκλήρωσή της και διότι παντρεύει τη γνώση 2 ειδικοτήτων, της επεμβατικής ακτινολογίας και της ενδοσκοπικής χειρουργικής. Φοράμε και μπλούζες ακτινοπροστασίας, με βαριά, λόγω της μεθόδου, έτσι, και περιλέμιο. Με αυτόν τον τρόπο κατευθύνουμε το ενδοσκόπιο μας στα σημεία τα οποία εμείς θέλουμε να στοχεύσουμε. Περνάτε σε αυτό μία οπτική ίνα. Την περάσαμε ήδη. Για να βλέπετε, ναι. Και μία οπτική ίνα λέιζερ. Το λέιζερ είναι αυτό που θα σας βοηθήσει στη θεραπεία. Ακριβώς.
Εδώ λοιπόν δοκιμάζουμε το λέιζερ μας, πρωτού το τοποθετήσουμε στο ενδοσκόπιο και βλέπουμε. Ότι είναι εντάξει, Ότι λειτουργεί, ναι, ότι λειτουργεί. Ναι. Πρώτα θα βάλετε την οπτική για να διαπιστώσετε ποια είναι η βλάβη. Ναι. Και στη συνέχεια. Το λέιζερ. Τώρα λοιπόν κοιτάμε και μεταφέρουμε τα δεδομένα μας από εδώ στις οθόνες. Ναι. Χειρουργούμε δηλαδή στις οθόνες. Και αυτή λοιπόν είναι η ιδιαιτερότητα της επέμβασης, ότι δεν χειρουργούμε τον άρρωστο, αλλά χειρουργούμε τις οθόνες. Προσπαθούμε λοιπόν τώρα σιγά σιγά να προσεγγίσουμε το σημείο της βλάβης. Είμαστε ήδη στο 5J και βλέπουμε ότι ο ασθενής μας αρχίζει να αντιδρά. Είναι αυτό που λέγαμε προηγουμένως, αναπαραγωγή της συμπτωματολογίας. Άρα σημαίνει ότι έχετε εντοπίσει το σημείο της βλάβης, έχουμε εντοπίσει το σημείο της βλάβης. Ωραία. Αυτός είναι ο πόνος που έχεις. Ναι. Άρα λοιπόν είναι το 5J το πρόβλημά του. Είμαστε μέσα στη σπονδυλική στήλη τώρα. Ναι. Και είμαστε στα νεύρα και προσπαθούμε να αποκολλήσουμε και να απελευθερώσουμε τα νεύρα από τις συμφίσεις. Μάλιστα. Βλέπετε τώρα την κίνηση του ενδοσκοπίου. Με την κίνηση αυτή προσπαθούμε να απελευθερώσουμε τα νεύρα και τον μηνικικό σάκο. Εδώ έχουμε προωθήσει το ενδοσκόπιο μας στην άλλη βλάβη, στο όμικρον 4, όμικρον 5. Και βλέπουμε ότι εδώ ο ασθενής μας δεν αντιδρά. Δεν έχει καμία αντίδραση. Λοιπόν, το άλλο βήμα το οποίο πρέπει να κάνουμε είναι να σκιαγραφίσουμε λίγο τις ρίζες μας και να δούμε την διέλευση της χιογόνου ουσίας. Βλέπουμε λοιπόν τη διέλευση της χιογόνου ουσίας και βλέπουμε το έλλειμμα που παράγεται γύρω από το ενδοσκόπιο μας, εδώ. Το έλλειμμα. Αυτό σημαίνει ότι εκείνη είναι βλάβη. Εκείνη είναι βλάβη, ναι. Και τώρα θα προχωρήσετε στην... Τώρα θα προχωρήσουμε στο να κάψουμε αυτά τα ράκη τα οποία βλέπουμε. Τι σημαίνει αυτό? Και λέγονται συμφίσεις. Συμφίσεις. Ναι, λέγονται συμφίσεις. Αυτό που τον κάνει να πονάει. Ναι, αυτό που τον κάνει να πονάει. Εδώ βλέπουμε το λέιζερ μας, το μπλε, μέσα στο σπονδυλικό σωλήνα είναι το λέιζερ. Αυτό εδώ το πραγματάκι είναι το λέιζερ. Ναι. Εδώ τώρα θα δούμε πώς καίει το λέιζερ. Εδώ βλέπουμε το λέιζερ μας να καίει αυτά τα ράκη, τα οποία πάλλονται μπροστά μας. Και με αυτόν τον τρόπο, βλέπετε... Αποκαθιστά τη βλάβη, Ναι, αποκαθίσταται η βλάβη. Καίτε δηλαδή τις συμφίσεις για να ελευθερώσετε τον νεύρο. Ο ασθενής πότε, χωρίς νοσηλεία? Χωρίς νοσηλεία, θα μείνει για 2 ώρες περίπου στο τμήμα της βραχίας νοσηλείας και την επόμενη μέρα θα είναι ελεύθερος να κάνει ό,τι θέλει. Θα είναι πανεταγμένος στις δραστηριότητες. Καθαρά όλα τώρα, Καθαρά, ναι. Ωραία. Τέρμα πόνος. Τέλος. Λοιπόν, κύριε Πουλά, τη χαρακτηρίσαμε πρωτοποριακή, εξηγήσαμε στους τηλεθεατές γιατί. Αλλά θέλω να πούμε και τα πλεονεκτήματά της σε σχέση με το χειρουργείο, διότι ένα χειρουργείο, έχω ακούσει περιπτώσεις που χρειαζόταν να μείνει κάποιος στο κρεβάτι μήνες και ίσως δεν τελείωνε και ο πόνος, έτσι δεν είναι? Είναι αλήθεια αυτό. Ναι. Είναι αλήθεια. Ο χρόνος αποκατάστασης με το κλασικό χειρουργείο είναι πάρα πολύ υψηλός. Ενώ εδώ, όπως είδατε κι εσείς, ο ασθενής έφυγε από το νοσοκομείο προτού να φύγουμε εμείς. Είναι σημαντικό δηλαδή η ιατρική τεχνολογία τι μπορεί να κάνει, ναι. Έφυγε πάρα πολύ καλά, είχε απελευθερωθεί ο πόνος του και ο πόνος από το πόδι, το ριζητικό άλγος δηλαδή που λέμε, και ο πόνος από τη μέση. Ναι. Ήταν δηλαδή ελεύθερος συντομάτων. Να το δούμε σε γραφικό αυτό. Το είδαμε σε χειρουργείο. Να το εξηγήσουμε λίγο καλύτερα. Αλλά σηκωθείτε μαζί μου. Να το εξηγήσουμε με ένα γραφικό, με ένα animation στους τηλεθεατές. Για εξηγήστε μας, κύριε Πουλά, τι γίνεται εδώ. Λοιπόν. Εδώ βλέπουμε την αιστεία του πόνου. Εδώ, κάτω. Για ένας πόνος στη μέση. Στη μέση. Ναι. Ένας πόνος ο οποίος μπορεί και να αντανακλά στο πόδι. Να ακολουθεί δηλαδή την πορεία μιας ρίζας, ενός νεύρου. Και αυτό να οφείλεται στην παθολογία του μεσοπονδυλίου δίσκου. Στο ότι ο δίσκος τέλος πάντων ενοχλεί το νεύρο. Έτσι. Στη συνέχεια, ο ασθενής μας βέβαια, ο οποίος είναι ξύπνιος, γίνεται με τοπική αναισθησία. Το είδαμε και στο χειρουργείο που μπήκαμε. Μπαίνουμε λοιπόν με το ενδοσκόπιο αυτό, το οποίο είναι ένας καθετήρας. Η εξωτερική διάμετρος του οποίου είναι στα 2,7 έως 3 χιλιοστά, maximum. Ναι. Και προσεγγίζουμε τη βλάβη. Κάνοντας αναπαραγωγή της συμπτωματολογίας, προσδιορίζοντας δηλαδή το ανώτερο ύψος της βλάβης, ή τη βλάβη αυτή καθεαυτή. Και με το λέιζερ εξαϊλώνουμε οποιαδήποτε βλάβη βρούμε μπροστά μας. Λοιπόν, θα μπορούσε να είναι εκφύλιση του μεσοπονδυλίου δίσκου, θα μπορούσε να είναι ένας πεπαχισμένος οχρός σύνδεσμος, θα μπορούσε να είναι οικιστικές εξεργασίες μέσα στο σπονδυλικό σωλήνα. Κύστες κτλ. Θα μπορούσε να είναι και όγκος ακόμα. Σε πολλές περιπτώσεις γίνεται αυτή η μέθοδος δηλαδή. Βεβαίως, και την αξιολογείτε εσείς όταν ο ασθενής έρθει στο ιατρείο σας. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό. Βεβαίως. Ωραία. Νομίζω ότι
δώσαμε στους τηλεθεάτες να το καταλάβουν πάρα πολύ καλά, το εξηγήσαμε. Θέλω λίγο, κύριε Στεφόπουλε, καθίστε, κύριε Πουλά, να πούμε και στους τηλεθεάτες τι γίνεται όταν πονάνε, γιατί πονάνε. Θα σηκωθείτε να μας βοηθήσετε? Λοιπόν, του δείξαμε λοιπόν τι γίνεται με το λέιζερ και αυτή τη μέθοδο, την πρωτοποριακή. Να δούμε λοιπόν, να με βοηθήσουν και από το... Να, γιατί εδώ είναι η σπονδυλική στήλη, ναι, κύριε Στεφόπουλε, και να συνεχίσουμε. Είναι οι κινήσεις, οι φυσιολογικές. Οι φυσιολογικές κινήσεις, οι οποίες αναπαράγονται στη σπονδυλική στήλη. Ωραία. Και όταν πονάμε λοιπόν, τι γίνεται? Τι γίνεται εδώ? Είναι αυτό που λέμε κάποια μυϊκή ινά σπάει? Όχι, όχι. Ναι. Για να πονάει ο ασθενής θα πρέπει κάποιο νεύρο να πιέζεται από τη σπονδυλική στήλη. Αυτό είναι. Και να παράγεται ο πόνος κατά μήκος του ποδιού. Κατά μήκος του... Μπορεί να πιάνει αυτό ονομάζεται ισχυαλγία. Ναι, αλλά δεν μπορεί να μην είναι ο πόνος στο πόδι. Μπορεί να μην είναι όμως το πόδι, μπορεί να είναι τοπικά στη σπονδυλική στήλη. Ναι. Από διάφορες παθήσεις, οι οποίες είναι ακριβώς στο σημείο που είναι αρθρώσεις. Ναι. Και αυτό που θέλω να σας ρωτήσω είναι το εξής. Μπορεί όταν κάποιος πονάει για καιρό να... Αυτό είναι το λιμπάγκο. Αυτό είναι ο μυϊκός σπασμός, ο οποίος οφείλεται στη βλάβη, η οποία πιθανόν να υπάρχει. Αυτό που νιώθουμε σαν σουβλιά, αυτό ότι μένουμε ακίνητοι σε ένα σημείο. Ωραία. Μπορεί όμως εδώ να τονίσουν και οι μυες της πλάτης όταν πονάμε σε κάποια φάση στην Εννοείται. πορεία. Όταν πιέζεται το νεύρο, πάντα υπάρχει και το ενδεχόμενο να τονίσουν οι μυες. Είτε είναι στο πόδι, είτε είναι στη μέση, αναλόγως σε ποιο επίπεδο είναι η βλάβη μας. Γι' αυτό και βλέπουμε πάρα πολλές φορές να είναι το ένα πόδι σε μια βαριά δισκοπάθεια η οποία είναι χρόνια, το ένα μας πόδι να είναι πιο αδύνατο από το άλλο. Σοβαρά μιλάτε. Και μερικές φορές χάνουμε και το πόδι μας, εάν δεν επέβουμε. Ναι, άρα χρειάζεται αντιμετώπιση. Δεν είναι δηλαδή μόνο μέση, είναι ένα πολυπαραγωγικό. Εννοείται. Η μέση είναι ένα δομικό στοιχείο του σώματος, πιθανόν από τα πιο δύσκολα σημεία τα οποία μπορεί να επέβει κάποιος. Μιας και είσαστε όρθιος, θα με βοηθήσετε και με τις κάρτες που θα ακολουθήσουν. Θέλω λίγο να πούμε στους τηλεθεατές μας, υπάρχουν κάποιοι μύθοι, κύριε Στεφόπουλε, σε σχέση με τον πόνο και πώς μπορούμε να τον αντιμετωπίσουμε. Λοιπόν, οι μύθοι για τον πόνο στη μέση. Λοιπόν, η οσφιαλγία είναι πάθηση, είναι μύθος. Γιατί, κύριε Στεφόπουλε? Διότι η οσφιαλγία από την ενοιολογική έννοια αυτή είναι οσφή άλγος. Δηλαδή πονάω στη μέση. Αυτό δεν είναι πάθηση. Αυτό είναι ένα σύμπτωμα. Δεν μπορεί να πει κάποιος ότι έχει πάθηση κεφαλαλγία. Όχι, υπάρχει κάποιος τρόπος, κάποιος λόγος ο οποίος πονάει. Οσφή άλγος λοιπόν, πόνος στη μέση. Ωραία. Στο επόμενο. Ποιον μύθο θα καταρρύψουμε στη συνέχεια? Ο πόνος στη μέση εμφανίζεται μετά την ηλικία των 30 σε υπέρβαρους. Όχι, λέμε. Γιατί είναι μύθος αυτό? Διότι μπορεί να εμφανιστεί και σε ηλικία κάτω των 15 ετών και 8 ετών έχουμε δει περιστατικά. Ακριβώς. Μπορεί να σε εμφανιστεί και σε ηλικία άνω των 60 ετών. Άρα λοιπόν είναι ένας μύθος ότι εμφανίζεται σε ηλικία άνω των 30 ετών. Τα κιλά? Τα κιλά παίζουν ένα μικρό ρόλο, αλλά μπορεί να εμφανιστεί και σε αδύνατους. Και εσείς και εγώ που δεν είμαι τόσο αδύνατος, μπορούμε κάλλιστα να πάθουμε κυλιδίες. Ωραία. Άλλος ένας μύθος. Τώρα, στο επόμενο. Η μαγνητική τομογραφία δίνει 100% διάγνωση και αυτό είναι μύθος. Γιατί? Είναι μύθος. Οι τελευταίες εργασίες αναφέρουν ότι 17% των περιστατικών βγαίνουν αδιάγνωστα στις μαγνητικές τομογραφίες. Εδώ θέλω να πω ένα στοιχείο το οποίο είναι πολύ έτσι και επίκαιρο. Ναι. Είναι ότι στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής από το 1996 μέχρι το 2014 έχουν δαπανηθεί για μαγνητικές τομογραφίες και για εξειδικευμένες εξετάσεις για τη μέση ετησίως περίπου στα 50 δισεκατομμύρια. Κοστίζει πολύ. Όσο ο προϋπολογισμός της Ελλάδας για φέτος. Φοβερό. Κοστίζει πολύ. Λοιπόν, κύριε Πουλά, εδώ θέλω να μου απαντήσετε κι εσείς σε κάτι. Έχουμε ακόμα ένα μύθο, κύριε Στεφόπουλε, γι' αυτό σας κρατάω όρθιο. Λοιπόν, κύριε Πουλά, μπορεί η μέθοδος που δείξαμε να είναι και απολύτως ακριβής στη διάγνωση, έτσι? Το είδαμε προηγουμένως. Βεβαίως. Σε περιστατικά όπου υπάρχει πρόβλημα με τη μαγνητική τομογραφία, η αναζήτηση του επίπεδου, αυτού που λέμε εστίας πόνου, του pain generator, είναι πάρα πολύ σημαντική. Διότι πρέπει να προσεγγίσουμε το σημείο για να το θεραπεύσουμε. Πρέπει να το προσεγγίσετε με ακρίβεια. Με ακρίβεια. Και αυτό γίνεται μέσω της αναπαραγωγής της συμπτωματολογίας. Πολλές φορές η μαγνητική τομογραφία δεν μας βοηθά σε αυτό. Γιατί όταν είναι μια σπονδυλική στήλη πολυεπίπεδα εκφυλισμένη, δηλαδή εκφυλισμένη σε περισσότερα από ένα επίπεδα,
τότε έχουμε θέμα. Όταν η κλινική εικόνα του ασθενούς δεν είναι ιδιαίτερα διαφωτιστική, όπως και το ιστορικό μαζί, τότε έχουμε θέμα. Να σας πω, εγώ όταν μπήκα μαζί σας στο χειρουργείο, αυτός λοιπόν ο άνθρωπος εκεί, ο κύριος, είχε πρόβλημα σε 2 σημεία, αλλά το ένα ήταν αυτό που του έδινε τον πόνο, έτσι. Βεβαίως. Και αυτό, σύμφωνα με τη βιβλιογραφία, έχει πολύ ψηλή θετική προγνωστική αξία. Από 87 έως 100%. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι είμαστε πλέον σίγουροι ότι η βλάβη είναι εκεί. Είναι σε αυτό το σημείο. Ωραία, η διάγνωση. Το δεύτερο είναι ότι η διάγνωση είναι πλέον τεκμηριωμένη, διότι τη βλέπουμε. Έχουμε άμεση οπτική επαφή με τη βλάβη. Δεν είναι κάτι που μας δείχνει η μαγνητική τομογραφία. Γιατί η μαγνητική τομογραφία είναι μια εξέταση. Η οποία κάτω από ορισμένες συνθήκες και κάτω από ορισμένα δεδομένα μας δίνει μια εικόνα. Εμείς όμως το βλέπουμε αυτό το πράγμα και είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι έχουμε κάνει παρατηρήσεις οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές και αξιόλογες. Και είμαστε στον ούπο έτοιμοι να τις δημοσιεύσουμε. Ωραία, θα σας περιμένουμε και εδώ στο στούντιο να τις μάθουμε από πρώτο χέρι. Βεβαίως. Ωραία. Λοιπόν, κύριε Στεφόπουλε, χρωστάμε ακόμα ένα μύθο να καταρρύψουμε για τους τηλεθεατές. Και αυτός ποιος είναι, να τον δούμε. Χρειάζεται πολυήμερη ακινησία στο κρεβάτι όταν πονάμε. Μύθος. Και είναι μύθος, σημαντικός μύθος. Όλοι το κάνουν. Και πολύ σοβαρά το λέτε. Το φαινόμενο της κοιμωμένης του χαλεπά έχει τελειώσει πλέον. Ωραία, τα λέμε. Παλιά λέγαμε λοιπόν ότι ο ασθενής θα πρέπει να είναι ξαπλωμένος, ανάσκελα, να βάζουμε 2-3 μαξιλαράκια κάτω από το γόνατο και να αναπαύεται. Μέχρι να του περάσει ο πόνος. Αυτή τη στιγμή έχουν ανατραπεί όλα αυτά. Ξεχνάμε το άγαλμα αυτό. Όποιος θέλει να πάει το δει, μπορεί να το δει στο πεδίο του Άρεος είναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Εμείς αυτή τη στιγμή τι προτείνουμε? Προτείνουμε ότι από το πρώτο 24ωρο που αρχίζει ο πόνος, ο ασθενής πρέπει να αρχίζει να σηκώνεται και αναλόγως στη σωματική του δυνατότητα, τον πόνο δηλαδή που αισθάνεται, να αρχίσει σιγά σιγά να περπατάει και να κάνει δραστηριότητα. Επειδή λοιπόν λέτε για δραστηριότητα και για περπάτημα, να δούμε λοιπόν μαζί τι μπορούμε να κάνουμε με ένα σκαμπό και ειδικές κινήσεις. Να το δούμε. Γιώργο, είμαι σπίτι, πονάει η μέση μου. Τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Υπάρχουν κάποιες ασκήσεις που μπορούν να ανακουφίσουν? Αυτό είναι αλήθεια. Υπάρχουν ασκήσεις και δεν θα πρέπει να κάνουμε αυτό που γινόταν παλιά. Να μένουμε παλιότερα. Να μένουμε στο κρεβάτι. Ακόμα και αν έχω ένα οξύπονο στη μέση, δεν πρέπει να μείνω στο κρεβάτι πάνω από 3 μέρες. Και αυτές είναι οι νέες κατευθυντήριες οδηγίες της Αμερικάνικης Ιατρικής Εταιρείας και της Αμερικάνικης Εταιρείας του Πόνου. Θα πρέπει να κάνει και κάποιες πολύ εξειδικευμένες ασκήσεις, όπως αυτές που θα δείξουμε. Και επειδή συνήθως βρισκόμαστε πολλή ώρα καθιστή, μπορεί να καθόμαστε σε ένα χαμηλό ή σε ένα πιο ψηλό κάθισμα και να κάνουμε τις ασκήσεις που θα δείξουμε. Μπορούμε και στο σπίτι μας και στο γραφείο, αν τις μάθουμε, να τις κάνουμε σωστά, έτσι. Ακριβώς. Πάντα χωρίς πόνο να γίνουν ασκήσεις. Άρα, να πούμε στους τηλεθεατές ότι το κάνουν, τις κάνουν αυτές τις ασκήσεις που θα δείξουμε μέχρι το σημείο που δεν πονάνε. Που δεν πονάνε καθόλου. Ωραία. Σφίγγω την κοιλιά, νιώθω ότι μακραίνω και ψηλώνω και πεντώνω το σώμα μπροστά. Αυτή είναι η έκταση και αυτή είναι η κάμψη. Και έκταση και... Αυτό το κάνουμε μέχρι το σημείο που πονάμε. Μπράβο. Εάν πονάω, συνήθως οι ασθενείς πονάνε όταν λυγίζουν προς τα πίσω. Εάν πονά εδώ, του λέμε ότι θα κάνει την άσκηση ένα σκαλοπάτι πριν τον πόνο. Όταν βρίσκονται στην καθιστή θέση, να διατηρούν την οσφυγική τους λόρδωση, να βρίσκονται σε σωστή θέση. Πάμε στην επόμενη. Αυτή ήταν η κάμψη και η έκταση. Μια φυσιολογική κίνηση της σπονδυλικής στήλης. Η επόμενη άσκηση είναι η πλάγια κάμψη. Προσπαθώ να σπρώξω το χέρι μου στο ταβάνι και κάνω αυτό. Ανακουφίζει κι αυτό. Είναι πολύ ανακουφιστικό. Μια φυσιολογική κίνηση της σπονδυλικής στήλης. Σπρώχνω προς τα πάνω δηλαδή, Ακριβώς. Σπρώχνω προς το ταβάνι. Πολύ ωραία. Διατηρώντας τη θέση, τη σωστή. Μπράβο. Και το σφίξιμο της κοιλιάς. Δεν φεύγω στο πλάι, σπρώχνω επάνω. Ωραία. Και η επόμενη κίνηση της σπονδυλικής στήλης, φυσιολογική κίνηση, είναι η στροφή. Δεν πρέπει να φοβόμαστε να στρίβουμε, αλλά μέχρι εκεί που δεν πονάμε. Πάλι, ναι. Ωραία. Μπράβο. Εδώ πιάνουμε. Εκεί, ωραία. Χωρίς καθόλου πόνο. Μέχρι εκεί που μπορώ. Γιατί,
δεν θα πρέπει να φοβόμαστε να κάνουμε στροφή στη σπονδυλική στήλη μέχρι εκεί που δεν πονάμε καθόλου. Και πάμε και από την άλλη. Μπράβο. Κοιτάζω ψηλά, μακραίνω, μπράβο. Πολύ ωραία. Είναι εκτονώνει και την πίεση αυτή, Μπράβο. Είναι πολύ αναπηφιστικές. Οκ. Χαλαρά. Ωραία. Λοιπόν, κύριε Στεφόπουλε, πότε πάμε στο γιατρό όταν πονάμε? Όχι από την αρχή, φαντάζομαι. Πότε χτυπάει εκείνο το καμπανάκι? Αναλόγως στην ψυχοσύνθεση του καθενός. Δηλαδή? Δηλαδή υπάρχουν ασθενείς οι οποίοι παίρνουν από το ίδιο βράδυ, κυρίως βράδυ βέβαια του πόνου, και παίρνουν και άλλοι οι οποίοι έχουν περάσει 2-3 μέρες και αρχίζουν σιγά σιγά να αισθάνονται τον πόνο πολύ πιο έντονα και το φόβο ακόμα πιο έντονα. Αυτό είναι ο φόβος, νομίζω, περισσότερο. Λοιπόν, κύριε Πουλά, πότε χτυπάει εκείνο το καμπανάκι για το χειρουργείο? Ποιες είναι εκείνες οι ενδείξεις που λένε ότι ένας άνθρωπος πρέπει να μπει, πρέπει να κάνει κάποια επέμβαση? Να πούμε και να σχολιάσουμε κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ξέρουμε ότι σίγουρα το 60 έως 70% του σύγχρονου ανθρώπου είχε έστω και ένα επεισόδιο φιαλγίας κατά τη διάρκεια της ζωής του. Ωστόσο όμως, ένα μόνο 5% θα χρειαστεί ή θα υποφεληθεί από ένα χειρουργείο και το 15% θα πάει καλά με φάρμακα ή με όποιες άλλες μορφές θεραπείας, ενώ φυσικοθεραπείας, βιολινισμού κτλ. Ωστόσο όμως εδώ υπάρχει μια γκρίζα ζώνη, λεγόμενη γκρίζα ζώνη, έτσι την λέω εγώ. Το 60% των ανθρώπων οι οποίοι δεν θα υποφεληθούν ούτε από το χειρουργείο ούτε από τα φάρμακα. Και εδώ λοιπόν χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη ποσοστό είναι αυτό που λέτε. Και εδώ χρειάζεται λοιπόν πάρα πολύ μεγάλη προσοχή ως προς την επιλογή της θεραπείας. Εδώ λοιπόν έρχεται η επεμβατική ενδοσκοπική χειρουργική να δώσει λύσεις τόσο ως προς το διαγνωστικό μέρος όσο και προς το θεραπευτικό. Θεωρούμε λοιπόν ότι εφόσον, όπως είπαμε προηγουμένως, τα απεικονιστικά μέσα δεν είναι αρκούντος ικανοποιητικά ως προς το διαγνωστικό τους μέρος, να είμαστε ιδιαίτερα επιφυλακτικοί ως προς την προσέγγιση της εστίας του πόνου. Αυτό που λέγαμε και πριν, με την... Ακριβώς. Αλλά ξέρουμε ότι και ένα 10% ίσως και περισσότερο των ασθενών που έρχονται με υποτιθέμενα εκφυλιστικά νοσήματα της σπονδυλικής στήλης, η παθολογία στο σπονδυλικό σωλήνα είναι άλλη. Έχουμε βρει δηλαδή με τα ενδοσκόπια κατά καιρούς διάφορες παθολογίες όπως αρτηριοφλεγώδεις δυσπλασίες, όγκους. Δηλαδή με λίγα λόγια, ίσως χρειάζεται να μπούμε και στη διαδικασία μιας επέμβασης για διαγνωστικούς λόγους. Αυτό μας λέτε. Βεβαίως, διότι υπάρχουν διθητικοί όγκοι, οι οποίοι δεν αναδεικνύονται κάποιες φορές από τον απεικονιστικό έλεγχο. Αν δεν βρίσκεται λύση στο πρόβλημα. Ακριβώς. Γι' αυτό λέμε λοιπόν ότι η χρήση των ενδοσκοπίων αυτών, των εύκαμπτων ενδοσκοπίων, και να τα διαχωρίσουμε αυτά από τα άκαμπτα ενδοσκόπια. Όχι, το είδαμε ότι είναι εύκαμπτο, το δείξαμε στους τηλεθεατές πριν. Ναι. Διότι μας δίνει τη δυνατότητα να παρατηρούμε μέσα στο σπονδυλικό σωλήνα ποια είναι ακριβώς η υποκείμενη παθολογία. Είναι τεκμηριωμένη δηλαδή η διάγνωση, είναι evidence-based. Κύριε Στεφόπουλε, γιατί φέραμε εδώ μία κούτα και ένα τραπεζάκι? Τα βλέπουν τηλεθεατές από τώρα, μετά το βίντεο που παίξαμε. Λοιπόν, διότι παίζει ρόλο στον πόνο στη μέση και το πώς σηκώνουμε βάρη. Το είπαμε και στην αρχή, στην εισαγωγή. Υπάρχει λοιπόν ένας ειδικός τρόπος. Είναι όμως απλός τρόπος. Είναι κάποια πράγματα απλά που θα πρέπει να τα υιοθετήσουμε στην καθημερινότητά μας όταν σηκώνουμε βάρη. Σακούλες, δεν ξέρω τι βάρος μπορεί να είναι. Έχουμε μια κούτα για να το δείξουμε στον πόνο. Έτσι ακριβώς. Είτε από το σούπερ μάρκετ, τις σακούλες του σούπερ μάρκετ, είτε έναν όγκο να το μεταφέρουμε. Σηκωθείτε, διότι πρέπει να το δείξουμε στους τηλεθεατές. Είναι μια σημαντική συμβουλή για τον πόνο. Πρόληψη. Οπωσδήποτε. Λοιπόν. Δεν θα βγάλω τα παπούτσια, τα τακούνια, γιατί μου είπατε ότι θέλουμε να δείξουμε στους τηλεθεατές τις πραγματικές συνθήκες. Ακριβώς. Όπως είναι κάθε μέρα η γυναίκα. Μια γυναίκα μπορεί να φοράει και τακούνια. Στο σπίτι. Θέλω να σηκώσω αυτή την κούτα, λοιπόν. Να την πάω εδώ. Τι κάνω? Πείτε μου, πώς στέκομαι? Αρχίζουμε στεκόμαστε ακριβώς απέναντι από την κούτα. Στάθηκα. Αρχίζουμε σιγά-σιγά την κάμψη, σιγά-σιγά την κάμψη του κορμού. Ναι. Βαθύ κάθισμα. Βαθύ κάθισμα με ευθεία τη μέση. Α, δεν πρέπει να χάνει μέση. Δεν κάνουμε και επέκυψη μπροστά. Όχι, δεν σκύβω. Πάμε. Πιάνουμε πολύ σταθερά την κούτα, βάζουμε δύναμη στα πόδια και σηκώνουμε. Ίσια. Ίσια. Ευθεία, λαμπάδα.
Ωραία. Πηγαίνουμε μετά, γυρίζουμε, ερχόμαστε ακριβώς απέναντι του τραπεζάκι και ακουμπούμε την κούτα απάνω. Σκύβω, όχι, ευθεία πάλι. Ευθεία. Ευθεία και λυγίζω. Τα γόνατα. Ωραία. Πάντα τα γόνατα. Και οι άντρες και οι γυναίκες λυγίζουμε τα γόνατα. Ναι. Σπάνια και οι άντρες. Όταν το σηκώνουμε. Πιο πολύ οι γυναίκες, πάντοτε τα γόνατα. Το βάρος και τα όταν. γόνατα. Ωραία, τα γόνατα. Λοιπόν, θα σας πω κάτι που μάλλον είναι λάθος. Αν κάτσω εγώ εδώ, στο βάρος. Ναι. Και γυρίσω, κάνω έτσι. Λάθος. Είναι λάθος. Πάει η σπονδυλική στήλη. Πρέπει να γυρίσουμε το πόδι. Γυρίζω το πόδι, ερχόμαστε ευθεία ακριβώς εκεί που θέλουμε να τοποθετήσουμε το αντικείμενο. Δεν γυρίζω ποτέ σπονδυλική στήλη, λοιπόν. Και το τηλέφωνο να πάμε να σηκώσετε έτσι, και αν έχετε μια μικρή δισκοπάθεια, μπορεί να αρχίσει η ισχυαλία και να φτάσουμε μέχρι το χειρουργείο. Είδατε λοιπόν πόσες καθημερινές κινήσεις κάνουμε και μπορούν λοιπόν. Το άφησα σωστά. Πολύ σωστά. Λοιπόν, καθίστε. Να συνεχίσουμε τη συζήτηση. Το μεταφέραμε, να πω και κάτι άλλο, το μεταφέραμε σε αντίθεση με την Γεωμένη του Χαλεπά που τη μετέφερα εγώ στο πεδίο του Άρεος. Αυτό που λέγατε πριν. Εντάξει. Είναι ακριβώς το ίδιο. Να είμαστε και σωστοί. Άρα είναι στο πρώτο νεκροταφείο, Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, θέλετε να δούμε μαζί, κύριε Πουλά και κύριε Στεφόπουλε, πώς μπορεί να βοηθήσει ένα video game στην αντιμετώπιση του πόνου. Γίνεται με την ιατρική τεχνολογία μας, λέγατε, κύριε Πουλά. Θα δείτε πώς. Να το δούμε, κυρίες και κύριοι. Τις κινήσεις του μικρού ρομπότ που τρέχει, πηδά και κολυμπά σε πανέμορφα τοπία θα τη ζήλευε σίγουρα όποιος κάθε φορά διπλώνεται στα 2 από τους πόνους στη μέση. Η συγκεκριμένη τεχνολογία που ανέπτυξε εταιρεία στην Ελβετία δίνει αυτή την ευκαιρία σε όσους υποφέρουν από σφιαλγία, έστω και μέσω ενός ρομπότ στην οθόνη. Το σύστημα αποτελείται από 2 αισθητήρες που ο ασθενής τοποθετεί σε συγκεκριμένα σημεία του σώματός του, δηλαδή στο στήθος και τη μέση, ένα βιντεοπαιχνίδι και μια εφαρμογή που εγκαθίσταται στο τάμπλετ ή τον υπολογιστή. Κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, ο παίκτης πρέπει να ακολουθεί τις 17 κινήσεις που έχουν καθοριστεί από γιατρούς και φυσικοθεραπευτές και έχουν ενσωματωθεί σε 45 θεραπευτικές ασκήσεις. Η πρόκληση για τον ασθενή να εκτελέσει τις κινήσεις με ακρίβεια, ηρεμία και ρυθμό, ώστε να συγκεντρωθούν όσο το δυνατόν περισσότεροι πόντοι. Οι κινήσεις έχουν ως σκοπό τους την εκγύμναση της μέσης, αλλά και την ανακούφιση της από τους πόνους. Στη συνέχεια, αφού το παιχνίδι ολοκληρωθεί, η εφαρμογή στον υπολογιστή που έχει καταγράψει όλη τη δραστηριότητα ενημερώνει τον παίκτη για το αν και πόσο αποτελεσματικά γύμνασε τις περιοχές στις οποίες υπάρχει πρόβλημα. Σύμφωνα με τον κατασκευαστή, 3 15 συνεδρίες την εβδομάδα για 2 εβδομάδες αρκούν για να αισθανθεί κανείς σημαντική διαφορά στον πόνο αλλά και την κινητικότητά του. Λοιπόν, κύριε Πουλά, μου λέγατε κατά τη διάρκεια που βλέπαμε το βίντεο ότι έχει σημασία και η στάση του γιατρού απέναντι στον ασθενή. Τι εννοούμε με αυτό, δηλαδή? Για εξηγήστε λίγο. Ξέρουμε ότι το κομμάτι της σπονδυλικής στήλης, κυρίως τα εκφυλιστικά νοσήματα της σπονδυλικής στήλης, είναι κάτι το οποίο είναι γενικώς παραμελημένο σε παγκόσμιο επίπεδο. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτό που λέγεται επιλογή ασθενών, το να επιλέγουμε κάθε φορά τον κατάλληλο ασθενή και την κατάλληλη τεχνική, είναι κάτι το οποίο είναι ιδιαίτερα παραμελημένο, για να μην πω άγνωστο. Δηλαδή? Συνήθως ο ασθενής ακολουθεί τη θεραπεία που του υποδεικνύεται ανάλογα με την ειδικότητα στην οποία απευθύνεται. Αν είναι φυσικοθεραπευτής, φυσικοθεραπεία, αν είναι χειρουργός, χειρουργείο κτλ. Ωστόσο αυτό θεωρώ ότι είναι λάθος κατά την άποψή μου. Εδώ θα πρέπει να υιοθετήσουμε τη λογική των θεραπευτικών αλγορίθμων. Θα κάνουμε αυτό και αν δεν αυτό, δηλαδή θα πάρουμε μια φαρμακευτική αγωγή με αντιφλεγμονώδη μη στερεοειδή για 3-4 μέρες. Σταδιακά δηλαδή. Σταδιακά. Τα guidelines, δηλαδή αρχίζουμε από το πιο απλό και πάμε στο πιο σύνθετο που είναι μια επέμβαση σε εσάς. Δηλαδή. Ακριβώς, που ενδεχόμενα μπορεί να μην είναι και μια επέμβαση. Μπορεί και να μην είναι, έχετε δίκιο. Ναι. Ακριβώς. Ωστόσο, να υπάρξουν λοιπόν αυτό που λέμε θεραπευτικοί αλγόριθμοι. Ναι, ωραία. Οι γιατροί οι οποίοι ασχολούνται με το κομμάτι της σπονδυλικής στήλης θα πρέπει να έχουν βαθιά γνώση του εκφυλιστικού νοσήματος της σπονδυλικής στήλης, που θα πρέπει να ξεκινάει από τη σωστή αξιολόγηση του ασθενούς. Δηλαδή, την καλή λήψη ενός ιστορικού, την καλή κλινική εξέταση και να είναι εξοικειωμένοι με όλες τις τεχνικές που αφορούν την αντιμετώπιση της σπονδυλικής στήλης. Όλα τα νεότερα εννοείται, έτσι. Ακριβώς, να είναι εξοικειωμένοι, έχουν εκπαίδευση. Ωραία. Εμείς λοιπόν, και θα το πω και στην εκπομπή σας, εδώ στην Ελλάδα έχουμε επιδοθεί σε ένα αγώνα πρωταθλητισμού. Βγαίνουμε και ειδικά στα μέσα και λέμε εγώ πρώτος, πρωτοποριακή αυτά.
τίποτα δεν είναι πρωτοποριακό. Όλα είναι γνωστά. Το θέμα είναι ότι ο γιατρός θα πρέπει να είναι εξοικειωμένος. Να ξέρει τι γίνεται. Ακριβώς, και να επιλέγει κάθε φορά. Κατάλληλο. Όλες οι τεχνικές έχουν τη θέση τους. Ωστόσο, υπάρχουν όμως και τεχνικές όπως αυτή που δείξαμε προηγουμένως, που βεβαίως έχει να κάνει με τεχνολογία αιχμής και μας δίνει ουσιαστικές λύσεις στα προβλήματα τα εκφυλιστικά της σπονδυλικής στήλης και όχι μόνο. Ωραία. Ξέρετε τι χρωστάμε, κύριε Στεφόπουλο, στους τηλεθεατές. Είπαμε στην αρχή κάτι για κληρονομικότητα. Να μου το πείτε, τι δείχνουν οι νεότερες μελέτες για την κληρονομικότητα? Ναι, οι νεότερες μελέτες δείχνουν ότι 65 με 80% η εκφυλιστική σπονδυλαρθροπάθεια είναι κληρονομούμενη. Υπάρχει ένα γονίδιο το οποίο μεταλλάσσεται, έτσι αναφέρεται στην τελευταία βιβλιογραφική ενημέρωση, το οποίο ονομάζεται PARX2 και με τη μεταλλαγή αυτή μπορεί να προκαλέσει και κοιλιδίσκου και εκφυλιστική σπονδυλαρθροπάθεια. Ωραία. Θέλω να πάμε τώρα λίγο στην Κίνα, διότι η Κίνα, κυρίες και κύριοι, είναι η μητέρα των εναλλακτικών θεραπείων. Και εκεί έχουν μία μέθοδο που ονομάζεται Qigong, δεν ξέρω αν το λέω σωστά, κάπως έτσι πρέπει να είναι, Qigong, η οποία μπορεί να αντιμετωπίσει τον πόνο στη μέση. Εδώ και τουλάχιστον 3.000 χρόνια, η παραδοσιακή κινέζικη ιατρική εφαρμόζεται έχοντας τους δικούς της διαγνωστικούς κανόνες και θεραπευτικές τεχνικές. Στη Δύση συχνά αντιμετωπίζεται με καχυποψία, ωστόσο τα τελευταία χρόνια αποκτά όλο και περισσότερους υποστηρικτές. Σε αυτούς ανήκει και η 48χρονη Τάρια, που υπέφερε από μικρανίες και βρήκε λύση στο βελονισμό. Όταν μάλιστα αντιμετώπισε και έντονα ψυχολογικά προβλήματα, στράφηκε στο ιατρικό Qigong. Όπως εξηγούν όσοι ασχολούνται με την κινέζικη ιατρική, ένας έμπειρος θεραπευτής Qigong μπορεί με ειδικές κινήσεις να ελέγχει την ενέργεια του σώματος με σκοπό να το ανακουφίσει από τον πόνο. So we're working here on the lungs. They come in for mental, physical and emotional stressors that are sometimes very mild and sometimes more severe, as into anxiety and panic attacks. We also have patients that come in that have pain, migraines, shoulder pain, abdominal pain.